πριν από λίγα χρόνια ταινία το Πάλι με το Βασίλη μας έκανε να ανακαλύψουμε ένα πολύ σπουδαίο καλλιτέχνη, ένα μεγάλο σκηνοθέτη. Και φέτος που έκανε άλλη μια ταινία, την οποία την παρουσίασε στο Φεστιβάλ Κανών με εξαιρετικές κριτικές, που θα δούμε τώρα, είχαμε την ευκαιρία να τον καλέσουμε και να κάνουμε μια ρεπροσπεκτίβα στο σύνολο των ταινιών του. Αύριο, μάλιστα στις 12 η ώρα, στο μνημειόροφο του βιβλιοπωλείου Ιαννός, θα μιλήσει με τον κοινό και θα παρουσιάσει και την πρώτη του ταινία, την οποία, όπως μας είπε, έχει να την δει και ο ίδιος περισσότερα από 20 χρόνια. Ladies and gentlemen, please welcome a wonderful artist and a brave filmmaker, Mr. Ari Folman. Award you with the City of Athens Lifetime Achievement Award. This is the thank you all for coming. It's amazing, amazing theater. This is a great honor for me. First for you inviting me and then receiving this. I mean, I'm almost 50, I'm only 50, and receiving a lifetime achievement can be a little bit frightening. When I came, I told them that I was afraid that the plane is going to crash on the way home, because maybe I finished my job on Earth now, I can retire. And I'm not that sure now anymore. I think the road of the filmmaker is really a long one. I made only 5 films, and I try and take a lot of time between the films, really to research them and do them handmade, I say, frame by frame. I wish I could do it quicker and I could do more movies, but it's not my style and I probably cannot. You want to translate? Καταρχά, σα ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι μεγάλη χαρά μου που βρίσκομαι εδώ μαζί σα, αυτό το υπέροχο κινηματογράφο. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και φυσικά ευχαριστώ για το βραβείο. Είμαι σχεδόν 50, λέει ο κ. Φόλμαν, οπότε το βραβείο έργου ζωή ίσω λίγο με τρομάζει. Ελπίζω ότι δεν θα έχω κάποιο ατύχημα με το αεροπλάνο επιστρέφοντα, ώστε πραγματικά να κλείσει και να είναι όντω ένα βραβείο, και ώστε εδώ να. Αυτό είναι συνολικά το έργο μου. Ο δρόμο του. Ο σκηνοθέτη, ο δημιουργός ταινιών είναι αρκετά μακρύς και δύσκολος. Εγώ έχω συνολικά γυρίσει 5 ταινίες. Και αυτό γιατί θέλω να δίνω πολύ μεγάλη σημασία σε κάθε λεπτομέρεια. Τις δουλεύω σχεδόν κάδρο προς κάδρο και μου παίρνει πάρα πολύ χρόνο αυτό. Και αφήνω και ενδιάμεσα μεγάλα χρονικά διαστήματα. Ίσως θα ήθελα να είμαι λίγο πιο γρήγορο στα γυρίσματα των ταινιών, ώστε να κάνω περισσότερες ταινίες. Αλλά αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο εγώ εργάζομαι. Και δεν νομίζω ότι θα ταράξω σίγουρα. I think that in many ways I try to treat every film I make like a kid, like a child of mine. And the film that you're about to see tonight is this one kid that you have that is a really wild, very wild kid. And they call you to school every week to tell you that he's making a lot of problems. But deep inside, when you try to educate that kid, you know that this guy, he represents you better than all the others, because he is a real reflection of your personality. And this is what I feel towards the Congress. I feel that this work really represents me better than anything I did, not as a filmmaker, but as a person. And it's been like a kind of trip. Really a journey in time and space, and sometimes it's even a tough watch. So my recommendation for you is just to fasten your seatbelts and lay back a little bit. And when you travel really high, just let your brains cool and go with it. In the end, I promise you, you will find the way. And the way is probably back into yourselves. Thank you all. It's a great pleasure, and I'll be here after the screening.
tell a little more about the making of this movie. Thanks. Η συγκεκριμένη λοιπόν ταινία για μένα είναι το πιο αντίφραστο παιδί μου. Είναι το παιδί για το οποίο σας κάνω συνέχεια τηλέφωνο από το σχολείο και σας λένε ότι δημιουργεί φασαρίες. Αλλά στην πραγματικότητα ξέρετε όταν θα να διαπαιδαγωγήσετε ότι είναι εκείνο που σας αντιπροσωπεύει πιο πολύ. Για μένα αυτή η ταινία με αντιπροσωπεύει περισσότερο, όχι τόσο ως δημιουργό, ως σκηνοθέτη, αλλά ως άνθρωπο. Αυτό που θα ήθελα να πω λοιπόν είναι ότι αν τη δείτε ως ταξίδι, μπορεί κάποιες στιγμές να είναι λίγο δύσκολη η διαδρομή, και αυτό θα ήθελα να σας προτείνω να δέσετε τις ζώνες σας, να καθίσετε, να την παρακολουθήσετε και όταν αρχίσει να είναι πολύ ψηλή η ταχύτητα, απλά να προσπαθήσετε να ηρεμήσετε, να απολαύσετε. Πιστεύω ότι η ταινία θα είναι ένα ταξίδι που θα σας επαναφέρει στον εαυτό σας ουσιαστικά. Μετά την του τέλους προβολής θα είμαι εδώ για να απαντήσω σε κάποιες ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Mr. Ambassador, thank you very much.